κλαίνε αδέλφια μου, η μητέρα μου και ο πατέρας μου. Λέει, πού θες να πας, είσαι πάρα πολύ μικρός. Πάνω. Πολύ ωραία. Ήταν νύχτα, ήταν πολύ επικίνδυνη, πήγαμε εκεί. Απλά είχαμε μαζί μας μια πιστόλη. Και μόλις έχει βασανιστεί ο πατέρας μου μια εβδομάδα, ασχολούσε με πολιτικά και τέτοια. Και ο μεγαλύτερος αδερφός μου. Έχω δύναμη να πολεμήσω μετά με όποιο τρόπο είναι να παλέψω, να φτιάξω τη ζωή μου. Και μετά να φύγετε εσείς. Μετά μόλις κλαίει τι θα του πεις εσύ. Εγώ θα πω κόρη μου, μην αγχώνεσαι. Και μετά σιγά σιγά θα φύγετε εσείς από εκεί. Αούζου μπιλάι μινας ζάρτην, μπισμιλάι ραχμάνι ραχίμ, αλαμδουλillάι ραμπbil άλαμιν αρραχμάνι ραχίμ, μάλικ ιωμιδιν iyaka na'budu. Αμήν, έλα. Να έχουμε μια καλή ζωή αυτές. Αμήν. Ραμπμπουλ άλαμιν. Όπα. Περίμενε. Τι, Τα λεφτά. ποια λεφτά. Α, θα σας δώσω κυρία μου. Σίγουρα. Μην αγχώνεσαι. Και αυτό που κάνουμε και θέλουμε να πούμε μέσα από τη δουλειά μας, το θέμα του πολέμου, που ξεκινάει εκεί και καταλήγει, μπορεί όπως κάναμε σήμερα και σε ένα γάμο, αλλά το θέμα αυτό και το πόσο σημαντικό είναι και πώς επηρεάζει τη ζωή όλων μας, νομίζω ότι πρέπει να ακουστεί και παρά έξω. Θα φτιάξουμε ο καθένας μια ιστορία, η οποία θα βρίσκεται σε ένα χώρο, ο οποίος χώρος θα είναι μέσα σε αυτό το κτίριο. Οπότε το κοινό θα έρχεται, θα μπαίνει, θα ταξιδεύει μέσα στο κτίριο και θα κάνει γνωριμίες. Γνωρίζεις μια μικρή κοινωνία ανθρώπων που σου μεταφέρουν ιστορίες από άλλες χώρες, από το παρελθόν, από τώρα, από την πόλη. Είμαι από τα Πανασά, από την πόλη Γαζνή, από την επαρχία Καραμπάχ. Στο Αφγανιστάν υπάρχει πολλές φυλές. Εγώ Ρεζαή Τζαβάρ, γεννήθηκα στην Καμπούλ, μεγάλωσα στην Καμπούλ, πήγα σχολείο. Όταν πήγαμε σχολείο, είμαστε λιγότερα από άλλο φίλοι μέσα στο Καμπούλ και λέει «Χαζάρα, κοίτα μάτια σου, κοίτα πρόσωπο». Εμείς κεφάλι κάτω πήγαμε σχολείο. Ξύλο. Έφαγα πάρα πολύ ξύλο. Μετά πήγα σχολείο και είπα του δάσκαλου, λέω αυτά τα παιδιά να μου ρίξουν ξύλο. Δεν μπορώ έτσι. Λέει, κάτσε Αζάρα. Μην μιλάς εσύ. Τα μικρά παιδιά θέλουν να παίζουν μπάλα. Αλλά δεν μπορεί. Γιατί η κουκκίνα του λέει να δουλέψει. Το όνομα μου είναι Μαχμούντ Ραμζάν. Η πόλη μου είναι Κουτζρανβάλα. Αλλά είναι πιο μικρή, αλλά είναι πιο καλή. Το σχολείο, τα παιδιά είναι πολύ ζέστη. Δεν είναι αναπτήρα, δεν είναι ρεύμα. Τι διαβάζεις τα παιδιά. Είχαμε μια σχολείο, ήταν πάρα πολύ φτωχό σχολείο. Δεν είχαμε τρανείο, δεν είχαμε καρέκλα. Εσύ, Άσιν, τι θέλεις να γίνεις στο μέλλον? Εγώ θέλω να γίνω ποδοσφαιριστής. Yes. Μ' αρέσει για μένα, κόλλα ρε! Και μετά που ήρθαν οι Ταλιμπάν, εκεί στο χωριό, ήταν επικίνδυνοι, κλείσαμε το σχολείο μας. Όλα μας είχαμε όνειρο.
θα γίνουμε, να σπουδάζουμε, να γίνουμε ένας καλός άνθρωπος για το πατρίδα μου, για το χωριό μου, για τους γονείς μου, για το καλύτερο μέλλον. Αν δεν υπήρχε πόλεμο, εμείς ποτέ δεν φεύγαμε από το Αφγανιστάν, δεν πεινάγαμε. Στο χωριό είχαμε χωράφια, είχαμε τα πάντα. Όχι! Μάρς! Όχι! Τουλάχιστον εμείς, αν δεν μας έδιωχνε ο πατέρας μου, σίγουρα θα μας έπαιρνε οι Ταλιμπάν με τη ζόρι. Πρέπει να έχουμε μια τακτική πολέμου. Οι γέροι και οι γέρους περιμένουν από εμάς να τους σώσουμε. Εγώ ήμουν 14 χρονών. Μικρός. Ναι. Και πήγαμε με αυτούς. Εκπαιδευτικές. Όχι καθόλου. Τι έκανες? Κατευθείαν πήγαμε. Και τι έκανες? Με το όπλα? όπλο. Λέει, να κάνουμε κάτι. Θα πάρουμε την ελευθερία του δικά μας. Πολεμήσαμε αναντίον με αυτούς και ήρθαν να μας σκοτώσαν τα παιδιά από το Φελές, από το Αζάρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα πρέπει λοιπόν να εμπιστεύεστε πιο πολύ το αίσθητό σας, τη φαντασία σας και να βάζετε καινούργια πράγματα μέσα. Φτιάχνω πίνακες με πέτρες. Κανονικά είναι πέτρα κανονικά και φτιάχνω... Έχουμε ιστορία 2.800 χρόνια περίπου. Και πάλι εμάς λένε, εσείς δεν είστε από το Αφγανιστάν. Τι θα πούμε εμείς? Έφτασα στη Ντουμπάι. Αλλά εκεί στη Ντουμπάι πάρα πολύ δύσκολο ήταν για μένα. Χωρίς να ξέρω γλώσσα, χωρίς να ξέρω τίποτα. Και έφυγα στη Ντουμπάι και πήγα Ιράν. Και από εκεί έφυγα στην Ιράν και ήρθα στη Τουρκία, Ισταμπούλ. Μόλις ήρθα Ισταμπούλ πιάσα αστυνομία. Ήμουν εκεί 2008 στη φυλακή. 2 μήνες. Με πιάσα αστυνομία. Πάμε. Με πιάσα αστυνομία. Ωραία. Και παίρνει ο πατέρας μου τηλεφώνο, κλαίει πάρα πολύ. Κλαίει, δεν μπορείς να γυρίσεις. Έχαλασες πολλά λεφτά. Έσπασα πόρτα και έφυγε. Και έφυγα στην Τουρκία και ήρθα στην Ελλάδα. Τι να κάνω, αυτή είναι η ζωή μου, καταλαβαίνετε. Μία ζωή να έχω, δεν έχω το άλλο ζωή. Βέβαια, έτσι. Μπροστά ζωή είναι τώρα. Τι? Αυτό. Να μιλήσω. Ναι, ναι. Περίμενε. Να μιλήσω. Με τη γυναίκα σου μιλάτε κάθε μέρα, στο Skype? Όχι το κάθε μέρα, 5 μέρα κάθε μέρα, 5 φορές. Τι αυτά είναι. Α, το βλέπει. Μαγικό. Η γυναίκα είναι το πάντα διπλά είναι. Κατάλαβε. Γιατί πάντα είναι μαζί. Α, ναι. Έχω πολλή δουλειά εδώ. Τι είναι. Τι. Να το τολμήσε. Εντάξει, μετά το πλήσει, εντάξει. Ναι. Να περιμένω. Όλοι έχουμε φύγει.
Οι γονείς μου είναι στο Πακιστάν. Ο μεγάλος αδερφός μου είναι στη Σουηδία, ο δεύτερος είναι μπροστά σου, τρίτος είναι στη Γαλλία, τέταρτος είναι στο Καμπούλ, τώρα δίνει εξετάσεις για πανεπιστήμιο. Και ο έκτος είναι μαζί με τον πατέρα και μάνα μου και δύο αδερφές μου. Μικρές αδερφές μου. Και είναι πανέμορφες. Στο Πακιστάν. Και νομίζω ότι όσο πιο κοντά σε σένα είναι αυτό, τη δικιά σου ιστορία, να νιώθω εγώ ότι συμβαίνει κάτι που έχει να κάνει με σένα, νομίζω ότι αυτό είναι το πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή από μια ιστορία μιας οικογένειας αφηγούμαστε την ιστορία μιας χώρας. Αλλά πήραμε και αυτό το κάτι σε νέο για τον αδερφό μου. Τα παιδιά όταν μεγαλώνουν πρέπει να βολευτούν. Εμείς έχουμε μια έκφραση που λέμε ο καθένας κοιμάται στον τάφο του. Πάει τελείως. Ούτε εγώ στη θέση του πατέρα μου, ούτε ο πατέρας μου στη θέση του δικό μου. Και αυτό λέω πάντα, αν δεν αυτοί οι άνθρωποι που περιμένουν για το παράδεισο, στο τέλος αν δεν υπάρχει, τι θα γίνει. Και δεν υπάρχει μάλιστα. Πέρασε στην Ευρώπη, ήρθαμε στην Ελλάδα που λένε πάντα μου λένε είναι δημοκρατική χώρα. Εδώ δυστυχώς ή ευτυχώς κάτι 10 λεπτά σταματάει η αστυνομία στον δρόμο, μας πειράζουν, μας φωνάζουν, μας κοροϊδεύουν και μου λένε εμείς θα κάνουμε έλεγχο χαρτιά. Τρέχονται πίσω στον βράχο και δεχτήκαμε. Στη τηλεόραση μας κυνηγάνε, μας φωνάζανε και για μας μου λένε οι μετανάστες, κλέφτες, λατρομετανάστες. Και μερικοί άνθρωποι ζητήνουν 2 πακέτα μακαρόνια, μου λένε εμείς θα κάνουμε βοήθεια για τους άνθρωπους που είναι άνεργος. Ζητήνουν 2 πακέτα μακαρόνια από εμάς, ζητάνε ελληνική. Αυτό ήταν. Δεν μπορούσα να βρω δουλειά, δεν μπορούσα να βρω χαρτιά. Πέρασα 1 μήνα και βρήκα χαρτιά. Και βρήκα 5 μήνες, 6 μήνες μετά βρήκα μια δουλειά. Και δουλεύω ακόμα στην εταιρεία και δίνουμε τα λεφτά πίσω μου, στην πατρίδα μου. Αυτό ήταν. Δεν έκανα. Να μην αφήνετε τα κείμενά σας, πρέπει να τα διαβάζετε κάθε μέρα. Αυτό που θα κάνουμε είναι δύσκολο. Ναι, εγώ έχασα και τα παιδιά. Γιατί εγώ όταν γυρίσουμε από τις διακοπές, θα κάνουμε πάλι one-to-one και θα δουλέψουμε τα κείμενα με πολλή λεπτομέρεια. Ναι. Τι είναι το όνειρό σου να κάνεις? Αυτό ποιος? Αλήθεια. Ναι. Εντάξει. Καλά πας. Λέω. Μπορεί και να καταφέρω, μπορεί και όχι. Μπορεί και να κάνει κάτι άλλο. Στη δεύτερη κατηγορία. Εσείς κύριε Περάστα. Πριν από 2 εβδομάδες ο ξάδερφός μου, ο Ριζά, ήρθε και ζήτησε την κόρη μου, τη Σογρά, για τον γιο του, τον Ρασούλ. Ήταν τελευταία φορά που ήμασταν εδώ. Που είδα εγώ. Που είδα
όλη αυτή η οικογένεια μου μαζεμένη. Τώρα είσαι έτοιμος, πώς το. Σε κυνηγάνε, σε κυνηγάνε. Σε κυνηγάει ο Χαλίλ. Ο Χαλίλ, ο Χαλίλ. Σε κυνηγάει κι άλλο. What? Δεν μπορούσα να σκοτώσω ο κόσμος. Και έφυγα στη χώρα μου. Και εδώ κάνουμε τη συνεργείο της θέατρο μαζί με τη Μακαρία και η Ράντα. Και πολύ δύσκολο πέρασα στον δρόμο και να φτάσω κάπου, να ζήσω εγώ. Καλώς ήρθατε. Είχαμε στην Παμία το Βούδα, τα ιστορία μας. 2.800 χρόνια είχαμε ιστορία εκεί, στην Παμία. Εκεί στο πόλεμο δεν μοιράζει ψωμί. Σφαίρα ρίχνει οι άλλοι. Να σκοτώσαν όλα τα παιδιά. 2 άτομα από 100 άτομα έφυγαμε ζωντανά. Σκέφτομαι κάτι μέρα. Πώς να παλέψω, να το βρω κάτι, ένα χώρο. Να δουλέψω πάνω κάτι, να φτιάξω κάτι καινούριο. Και να μου δώσουν αυτό το χαρτί. Πολιτικός άσυλος. Θα ήθελα να γίνω ένας πολιτικός. Έγινα πολιτικός πρόσφυγας. Αλλά εκεί στο Αφγανιστάν τρώμε με το χέρι, όχι με το κουτάλι. Κουτάλι λίγο περίεργο και μοντέρνη. Έτσι τρώμε. Έχασα την μητέρα μου και τότε ο πατέρας μου αναγκάστηκε πρέπει να πάει ή στην πόλη ή σε κάποιο χωριό να βρει δουλειά για καλύτερα μέλλον για μας. Οι άνθρωποι εύκολα συχνάνε. Μας φύλαξε μια γυναίκα που ήταν γνωστό στον πατέρα μου και να προσέχει και αυτή για μένα. Όταν πέφτει η νύχτα, μια μάνα Ελληνίδα διαβάζει για το παιδί του τα παραμύθια και να πήρει ύπνο. Μια μάνα φανή πρόσφυγε. Εγώ τώρα εδώ το έμαθα τώρα εδώ. Η ζωή είναι πολύ ελεύθερη. Ναι. Έχει μια εταιρεία. Ναι. Μεγάλο αδερφός μου. Φτιάχτηκα τα φορεία. Εγώ σ' αγαπώ θέατρο, καταλάβες. Γιατί εδώ είμαι κάπου εδώ, είμαι ελεύθερος, τα καρδιά και τα μυαλό μου είναι ανοιχτά τώρα, καταλάβες. Και χωρίς θέατρο τρελό λίγο. जिसकी बीवी मोटी उसका भी बड़ा नाम है जिसकी बीवी मोटी उसका भी बड़ा नाम है कोठे पे बैठा दो हाँ कोठे पे बैठा दो सीढ़ी का क्या काम है बैठा दो सीढ़ी का क्या काम है ऐसी
Τι, θέλει άλλο. Αυτό δεν είναι και ξύλα, πώς είναι ξύλα ή αυτή. Ψάρι. Ναι, αυτό πριν. Ναι, κοιτάξτε τώρα. Βο, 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 βο.